Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και σήμερα θα αγγίξουμε στο βίντεο το θέμα της Σαρία, του Ισλαμικού νόμου. Και φαντάζομαι θα έχετε παρατηρήσει ότι από το τελευταίο βίντεο έχει περάσει ένας αριθμός ημερών. Αυτό είναι για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι έχω αρχίσει και είμαι αρκετά απασχολημένη με το διδακτορικό και τις υπόλοιπες υποχρεώσεις της ζωής και τα βίντεο παίρνουν πολύ χρόνο, κυρίως για να κάνω τον υποτιτλισμό, αλλά και την προετοιμασία. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι η Σαρία είναι ένα πάρα πολύ ευαίσθητο θέμα και χρειάζεται μεγάλη προσοχή και πολύ καλή έρευνα. Επειδή το θέμα είναι μεγάλο, δεν είμαι σίγουρη αν θα το καλύψω σε ένα ή σε δύο βίντεο, θα δω πόσο θα πάει χρονικά. Και φυσικά εδώ πριν ξεκινήσω το θέμα, να υπενθυμίσω ότι προσπαθώ να σας μεταφέρω γνώση αντικειμενική στο καλύτερο των δυνατοτήτων μου. Που σημαίνει ότι πιθανόν κάποια πράγματα να μην είναι ακριβώς έτσι, με την έννοια ότι να μην τα έχω μάθει. Όπως τα έχω μάθει, σας τα λέω. Αλλά είμαι άνθρωπος, εννοείται ότι όσο διαβάζω τόσο περισσότερο μαθαίνω. Το Ισλάμ είναι ένα πάρα πολύ πλούσιο και περίπλοκο θέμα. Ένας πολύ καλός τρόπος να δείτε εάν κάποιος που προσπαθεί να σας μιλήσει για το Ισλάμ ξέρει το Ισλάμ, είναι να τον ρωτήσετε πόσο απλό είναι το Ισλάμ. Εάν η απάντηση είναι το Ισλάμ είναι πολύ απλό, δεν ξέρει. Και δεν θα τον κατηγορήσω. Οι περισσότεροι άνθρωποι, ιδιαίτερα δε οι μουσουλμάνοι, οι γεννημένοι μουσουλμάνοι, ξέρουν ελάχιστα πράγματα για το Ισλάμ. Ξέρουν καθήκοντα και απαγορεύσεις, αλλά πέραν τούτου δεν ξέρουν για το Ισλάμ, δεν μαθαίνουν σε βάθος. Οπότε ναι, ίσως κάποια στιγμή σε κάποιο μελλοντικό βίντεο να πω ξέρετε κάτι, σε αυτό το βίντεο είχα αναφέρει αυτό, να κάνουμε το correction. Και αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Και σαν άνθρωπος, αλλά και σαν ακαδημαϊκός, δέχομαι ότι φυσικά δεν ξέρω τα πάντα και ότι η άποψή μου, όπως και η γνώση μου, αλλάζει όσο περισσότερο μαθαίνω. Αυτό είναι το όλο ζητούμενο. Εάν έπρεπε να μείνουμε σταθεροί και αμετακίνητοι σε αυτά που ξέρουμε, ποιος ο λόγος να διαβάζεις, ποιος ο λόγος να μαθαίνεις. Λοιπόν, το κλείνω αυτό και πάμε γρήγορα στο θέμα της Σαρία. Σημειώσεις, κλασικά. Σαρία βγαίνει από η λέξη Σαρία, που στη Δύση το μεταφράζουμε Ισλαμικός νόμος, βγαίνει από τη λέξη Σαρά. Σαρά, στα αραβικά, σημαίνει μονοπάτι. Κυριολεκτικά, η λέξη Σαρία σημαίνει ο ίσιος δρόμος, ο δρόμος του Θεού. Ο δρόμος στον οποίο πρέπει να ακολουθεί ένας άνθρωπος για να υπακούει, να το πούμε έτσι, για να είναι αρεστός στα μάτια του Θεού, για να θεωρείται καλός άνθρωπος. Εδώ να διευκρινίσω κάτι. Σαρία δεν είναι αποκλειστικά Ισλαμική αρχή. Υπάρχει και η Μωσαϊκή Σαρία, νομίζω, που είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά σύμφωνα με τους νόμους που δόθηκαν από το Θεό στο Μωυσή. Άρα η Σαρία δεν είναι αποκλειστικά Ισλαμική έννοια. Το γεγονός ότι η Ιουδαϊκή θρησκεία έχει περάσει μέσα από την ελληνική, έχει έρθει σε εμάς μέσω του χριστιανισμού, σε εμάς εννοώ τους Έλληνες, και μέσω του χριστιανισμού, ο χριστιανισμός έχει χρησιμοποιήσει κατά βάση την ελληνική γλώσσα. Αυτό είναι κάτι το οποίο γλωσσικά αλλάζει τον ήχο, αλλάζει την έννοια. Αλλά η Σαρία δεν είναι μόνο, δεν έχει να κάνει με τον Αλλά, μόνο για τους μουσουλμάνους. Έχει να κάνει για όλους τους ανθρώπους. Και εδώ να ξαναπώ άλλη μια φορά, γιατί πολλοί από εσάς μου στέλνετε μηνύματα για αυτό το θέμα. Δεν είναι διαφορετικοί θεοί. Ο Θεός του χριστιανισμού είναι ο Θεός του Ισλάμ. Η λέξη αλλάζει, η γλώσσα αλλάζει. Θεός στην ελληνική, God. Στην αγγλική, Allah. Στην αραβική. Αυτό αλλάζει. Άρα οι εντολές του Θεού έχουν δοθεί σε όλη την ανθρωπότητα. Η διαφορά ανάμεσα σε ένα μουσουλμάνο και σε ένα μη μουσουλμάνο είναι ότι ο μουσουλμάνος το αποδέχεται, δέχεται ότι αυτές οι εντολές είναι δοσμένες από το Θεό και αποφασίζει να ζήσει τη ζωή του, κοινωνική, πολιτική, οικογενειακή και θρησκευτική, πνευματική ζωή, σύμφωνα με αυτούς τους κανόνες. Ένας μη μουσουλμάνος λέει, όχι, εγώ θεωρώ ότι αυτά κάποιος τα φαντάστηκε ή ότι αυτά δεν έχουν δοθεί από το Θεό ή εγώ δεν συμφωνώ. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα σε έναν μουσουλμάνο και σε έναν μη μουσουλμάνο. Αλλά οι κανόνες θεωρητικά έχουν δοθεί για όλη την ανθρωπότητα. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι η Σαρία. Και κατά πόσο ο φόβος
πολλών δυτικών, όχι μόνο Ελλήνων, αλλά κυρίως Ελλήνων. Θα μιλήσω για τους Έλληνες, εγώ προσωπικά. Ότι οι μουσουλμάνοι έρχονται και θα επιβάλλουν τη Σαρία στη χώρα μου, είναι εντελώς αβάσιμος. Και ο λόγος είναι ότι η Σαρία αυτή τη στιγμή επιβάλλεται ή χρησιμοποιείται σαν νόμος του κράτους μόνο στη Σαουδική Αραβία και σε κάποια Ντουμπάι, για παράδειγμα, σε κάποιες χώρες του Γκάλφ, του Αραβικού κόλπου. Κάτι λίγο σε Ιράν, λίγο όμως, και πουθενά άλλου. Πουθενά άλλου. Όλες οι υπόλοιπες Ισλαμικές χώρες, οι χώρες, τις λέμε Muslim majority countries, η νομοθεσία τους είναι βασισμένη σε δίκαιο που δεν είναι τη Σαρία. Ο οικογενειακός νόμος, ή μάλλον κάποια μέρη του οικογενειακού νόμου, για παράδειγμα η inheritance, το τι θα... πώς το λέμε παιδιά, το ξέχασα στα ελληνικά. Το τι παίρνει κάποιος όταν πεθάνει ο πατέρας του ή η μάνα του. Αυτό το κομμάτι σε κάποιες χώρες βασίζεται στη Σαρία. Σε κάποιες όλες όχι. Στην Τινησία, για παράδειγμα, το 2018 το αλλάξανε. Οπότε και εκεί πλέον είναι secular ο νόμος. Άρα αυτός ο φόβος του Έλληνα και πολλών δυτικών και των Αμερικανών, αλλά δεν θα μιλήσω για τους Αμερικανούς, ότι οι μουσουλμάνοι έρχονται και θα βάλουν τη Σαρία στη χώρα. Παιδιά, ούτε στη χώρα τους την έχουν τη Σαρία. Χαλαρώστε. Δεν θα τη βάλουν σε εσάς. Δεν ακούγεται πολύ καλό αυτό στην ελληνική. Δεν θα επιβάλλουν τη Σαρία σε εσάς. Γιατί δεν την έχουν στη χώρα τους. Λοιπόν, αυτό για να κλείσουμε λίγο το θεματάκι με το φόβο της Σαρία. Πάμε τώρα να δούμε αντικειμενικά και επιστημονικά τι είναι η Σαρία. Η Σαρία είναι ένα σύνολο κανονισμών οι οποίοι διέπουν τη ζωή ενός ανθρώπου, ενός μουσουλμάνου. Η βάση της Σαρία, μάλλον όχι, πριν πάμε στη βάση, να σας πω ότι υπάρχουν 5 κατηγορίες στη Σαρία. Και τώρα θα κοιτάω τις σημειώσεις μου. Λοιπόν, υπάρχουν πράξεις, να το πούμε έτσι, οι οποίες έχουμε 5 κατηγορίες πράξεων. Η πρώτη κατηγορία είναι υποχρεωτικές. Είναι πράγματα τα οποία σαν μουσουλμάνος υποχρεούσε να κάνεις. Αυτά τα λέμε φάρντ. Για παράδειγμα, ένα φάρντ, μια υποχρεωτική πράξη, είναι η προσευχή. Πρέπει να προσεύχεσαι. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι ίσως perhaps. Το σωστό είναι να προσεύχεσαι. Να μου πεις αν δεν προσεύχεσαι θα πάθεις κάτι. Όχι. Αυτό είναι ανάμεσα σε εσένα και στο Θεό. Δεν θα έρθει ποτέ κανείς να σου πει, να σου χτυπήσει την πόρτα, να σου πει δεν προσεύχεσαι σήμερα, κάτσε σε δείρο. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αλλά ο Θεός έχει πει ότι πρέπει να το κάνουμε και εάν είσαι μουσουλμάνος, πραγματικά θες να είσαι σωστός μουσουλμάνος, το κάνεις. Υπάρχουν οι πράξεις που απλά συστήνονται. Είναι σύσταση. Που σημαίνει ότι το κάνεις δεν το κάνεις, καλό όμως είναι να το κάνεις. Και καλό είναι να το κάνεις γιατί εδώ πρέπει να θυμόμαστε ότι το Ισλάμ πάνω απ' όλα βάζει το καλό της κοινωνίας, της ομάδας, του community, της κοινότητας. Αυτά που συστήνονται, οι πράξεις που συστήνονται λέγονται μουσταχάμπ. Ένα μουσταχάμπ είναι για παράδειγμα να ξυρίζεις τις μασχάλες σου και άλλα μέρη του σώματός σου, τα οποία δεν θα κατονομάσω, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και να μου πεις, γιατί αυτό συστήνεται. Γιατί μάνα μου, μιλάμε για την Σαουδική Αραβία και όχι μόνο και στην Ελλάδα, μεταξύ μας. Το καλοκαίρι, παιδιά, ο χαμός γίνεται. Μπαίνεις σε ένα λεωφορείο και πας να λιποθυμήσεις. Έχεις ένα μουσαφίρι και μετά ανοίγεις το σπίτι όλα πόρτες παράθυρα να ξημυρίσει ο τόπος. Και σήμερα που υπάρχουν deodorants και πάρα πολλοί δεν τα χρησιμοποιούν, φανταστείτε τι γινότανε τότε που δεν υπήρχαν. Άρα είναι για το καλό, το κοινό καλό, είναι για το καλό της κοινότητας να ξυρίζεσαι. Ούτως ώστε να μην βγάζεις αυτή την... Καταλαβαίνετε. Στην Κρήτη τη λέμε αντρός μυρωδέ. Δεν είναι καλό πράγμα. Κακό είναι. Ενοχλεί τον άλλο. Άρα η θρησκεία λέει σεβάσου το διπλανό σου. Και κάντο. Αυτό λοιπόν είναι που συστήνεται. Υπάρχουν τα μουμπάχ. Αυτά τα οποία είναι επιτρεπόμενα. Ή μάλλον είναι ουδέτερα. Η θρησκεία δεν θα σου πει κάμε το ή μην το κάνεις. Να παίξεις ποδόσφαιρο. Κάμε το ή μην το κάνεις. Δεν υπάρχει θέμα. Δεν θα σου πει η θρησκεία, ναι, παίξε ποδόσφαιρο, καλό είναι, όπως για παράδειγμα ξηρίσου. Ούτε θα σου πει κάθε μέρα βγαίνει και παίζει. Ούτε όμως θα σου πει μην παίξεις. Ό,τι θέλεις κάμε. Αυτό είναι δικό σου.
Υπάρχουν τα μακρόχ. Μακρόχ είναι αυτά τα οποία ο Θεός δεν τα συμπαθεί. Και ο μουσουλμάνος κανονικά δεν θα έπρεπε να τα συμπαθεί. Είναι τα μισητά. Detestable in English. Ένα detestable, ας πούμε, είναι το να βρίζεις ή το να χρησιμοποιείς άσχημη γλώσσα. Και αυτό είναι κάτι στο οποίο εγώ προσωπικά οφείλω να ομολογήσω ότι έχω ακόμα μεγάλο πρόβλημα. Ως Ελληνίδα είμαι εξαιρετικά αθυρόστομη. Και προσπαθώ να το σταματήσω αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο, γιατί όταν έτσι έχεις μάθει, είναι δύσκολο στα 40, που είμαι εγώ, να αλλάξεις τον τρόπο που λειτουργεί ο εγκέφαλος. Αλλά προσπαθώ. Άλλο πράγμα που είναι detestable, που είναι μισητό, είναι για παράδειγμα το να σφάζεις ένα ζώο, ενώ τα υπόλοιπα ζώα βλέπουν τη σφαγή. Και αυτό έχει να κάνει με την έννοια ότι σαν μουσουλμάνος σέβεσαι τα ζώα, σέβεσαι τη φύση, δεν θες να δημιουργείς πόνο και βάσανο χωρίς λόγο. Και στο τέλος έχουμε τα χαράμ. Όλοι ξέρουμε τα χαράμ. Χαράμ είναι τα απαγορευμένα. Στη Σαρία σου λέει αυτό δεν θα το κάνεις. Εάν το κάνεις υπάρχουν επιπτώσεις, είτε επιπτώσεις τις οποίες θα σου επιβάλλει η κοινότητα, γιατί πάνω απ' όλα μπαίνει το καλό της κοινότητας, είτε ο Θεός θα σε τιμωρήσει μετά θάνατον. Απαγορευμένα πράγματα, ας πούμε, είναι το να λατρεύεις άλλο Θεό, εκτός από τον ένα και μοναδικό Θεό. Απαγορευμένο πράγμα είναι να έχεις σεξουαλικές επαφές με οποιοδήποτε άτομο το οποίο δεν είναι νυμφευμένο με σένα. Είτε σύζυγός σου, είτε γυναίκα σου, είτε ο άντρας σου. Απαγορευμένο πράγμα για τους άνδρες μόνο είναι να φοράνε χρυσό και μετάξι. Οι άνδρες δεν επιτρέπεται να φοράνε τέτοια υλικά. Αυτές είναι οι 5 κατηγορίες. Απαγορευμένο, μισητό, κάμε ό,τι θες, αυτό το οποίο συστήνεται και αυτό το οποίο επιβάλλεται. Αυτές είναι οι 5 κατηγορίες στη Σαρία. Τώρα, πάμε να δούμε πού βασίζεται η Σαρία. Η Σαρία βασίζεται κυρίως στο Κοράνι. Αν και οφείλω να ομολογήσω ότι το Κοράνι έχει συγκεκριμένο αριθμό πραγμάτων τα οποία απαγορεύει. Είναι περίπου 12-13 πράγματα που απαγορεύει. Για παράδειγμα, το να λατρεύεις άλλο Θεό, το να φέρεσαι άσχημα στους γονείς σου, το να παντρεύεσαι τη μάνα σου, την αδερφή σου, την ξαδέρφη. Όχι, ξαδέρφη μπορείς. Μάνα, αδερφή, την αδερφή του πατέρα σου, πρώην σύζυγο του πατέρα σου, την κόρη σου, τη μητριά σου. Δηλαδή αυτές τις γυναίκες ένας άντρας δεν μπορεί να τις παντρευτεί. Αυτό είναι μέσα στο Κοράνι. Το να κλέβεις το ζύγι στο εμπόριο, αυτό απαγορεύεται, είναι μέσα στο Κοράνι. Υπάρχουν λοιπόν συγκεκριμένα πράγματα. Αλλά φυσικά δεν καλύπτει όλη την γκάμα. Έτσι, ας πούμε στο Κοράνι δεν σου λέει αν η γυναίκα να βάφεται ή να μην βάφεται. Θα μου πεις και ποιος το λέει αυτό. Πάμε να δούμε τώρα. Το ένα λοιπόν είναι το Κοράνι. Το άλλο είναι τα χαντίθ. Έχουμε πει για τα χαντίθ, υπάρχει ολόκληρο βίντεο, δεν θα πω περισσότερα, πηγαίνετε δείτε. Τα χαντίθ να σας πω δεν ήταν εξ αρχής. Αρχικά ήταν μόνο το Κοράνι. Οι πρώτοι μουσουλμάνοι, περίπου 100-200 χρόνια μετά το θάνατο του προφήτη, οι νόμοι της κοινότητας ήταν κυρίως βασισμένοι στο Κοράνι. Η μία πηγή λοιπόν είναι το Κοράνι. Αυτή η πηγή χρησιμοποιούνταν από τους πρώτους μουσουλμάνους, από την πρώτη κοινότητα. Κάποια στιγμή αυτή η γενιά έπαψε να υπάρχει, πέθανε, ήρθε οι επόμενες γενιές. Οι μουσουλμάνοι είχαν γίνει πολύ περισσότεροι. Δεν είχαμε πλέον 1.000, 2.000, 3.000 ανθρώπους στην Ούμα, είχαμε μερικά εκατομμύρια, το Ισλάμ είχε εξαπλωθεί, ή τέλος πάντων ήταν υπό Ισλαμική κατοχή η Μέση Ανατολή και η Βόρεια Αφρική, οπότε πλέον έπρεπε να δημιουργηθούν νόμοι, έπρεπε να δημιουργηθεί κώδικας, νομικός κώδικας. Και μορφωμένοι άνθρωποι, νομοδιδάσκαλοι, αποφάσισαν ότι θα δημιουργήσουν συγκεκριμένους κώδικες νομικούς, οι οποίοι να βασίζονται βέβαια στο Κοράνι, αλλά στο Ισλάμ, στις αρχές του Ισλάμ, αλλά να καλύπτουν και προβλήματα ή θέματα τα οποία δεν αντιμετώπιζαν οι πρώτοι μουσουλμάνοι. Αυτοί λοιπόν οι νομοδιδάσκαλοι, και νομίζω ήταν ο Σαφί, εάν δεν με απατάει η μνήμη μου, αποφάσισαν ότι η Σαρία δεν θα βασίζεται μόνο στο Κοράνι, θα την εμπλουτίσουμε, θα βασίζεται και στα χαντίθ. Τα χαντίθ τα έχουμε δει σε προηγούμενο βίντεο.
τη χρησιμότητά τους και την αξία τους μέσα στη Σαρία. Έτσι ξεκίνησε, από τον Σάφι ξεκίνησε η ενσωμάτωση των χαντίθ. Από εκεί και πέρα, εκτός από τα χαντίθ, έχουμε το κιγιάς. Κιγιάς είναι η αναλογία. Και όταν λέμε αναλογία, οι νομοδιδάσκαλοι, ας πούμε, που κάθονταν να βγάλουν ένα νόμο, είχαν ένα καινούριο θέμα, ένα καινούριο πρόβλημα, το οποίο δεν είχε υπάρξει, δεν αναφέρονταν μέσα στο Κοράνι, δεν αναφέρονταν μέσα στο χαντίθ. Έφεραν την αναλογία. Για παράδειγμα, θεωρητικά, παρόλο που δεν αναφέρεται, δεν απαγορεύεται στο Κοράνι, αλλά θεωρητικά σε κάποιες νομικές σχολές, θα δούμε τι είναι οι νομικές σχολές μετά από λίγο, σε κάποια μάτχαμπ, το αλκοόλ απαγορεύεται. Υπάρχει η λογική. Γιατί απαγορεύεται? Το αλκοόλ απαγορεύεται γιατί άμα πιείς και γίνεις καζίκι, που λέμε κάτω στην Κρήτη, δεν θα το μεταφράσω αυτό στα αγγλικά, θα δείρεις τη γυναίκα σου, θα σκοτώσεις ένα περαστικό, θα κάνεις κακό σε άλλους. Άρα, βάσει αυτής της λογικής, βάσει της λογικής ότι το αλκοόλ, τουλάχιστον σε μεγάλες ποσότητες, βλάπτει την κοινότητα, λέει η θρησκεία, όπα, δεν θα καταναλώνεις αλκοόλ. Η αναλογία τώρα πάει σε άλλες ουσίες, οι οποίες μπορούν να έχουν την ίδια επίδραση επάνω σου, άρα εσύ θα προκαλέσεις κακό. Για παράδειγμα το χασίς. Άρα η απαγόρευση των ναρκωτικών ουσιών είναι βάση αναλογίας. Δεν υπάρχει μέσα στο Κοράνι, δεν υπάρχει στα χαντίθ, αλλά βασίζεται στην αναλογία. Αυτός λοιπόν είναι ο τέταρτος πυλώνας της Σαρία, τα κιγιάς, η αναλογία. Και μετά έχουμε ιτζμά. Ιτζμά είναι η απόλυτη συμφωνία των ανθρώπων οι οποίοι βγάζουν τους νόμους ή they establish τους νόμους, καθιερώνουν τους νόμους. Με την αναλογία τώρα εδώ έχουμε ένα θεματάκι. Τι σημαίνει αναλογία? Αναλογία σημαίνει ότι είμαστε 5 νοματέοι, καθόμαστε να αποφασίσουμε εάν επιτρέπεται ή δεν επιτρέπεται να χτίσεις πάνω σε ένα, τι να πω τώρα, σε ένα λιβάδι. Σας φέρνω άσχετο παράδειγμα. Και καθόμαστε και οι 5 νοματέοι και λέμε ναι, συμφωνούμε ότι πρέπει να χτίσεις. Για τον ΑΒ λόγο, πάντοτε να ξέρετε, υπάρχει κάποια λογική. Δηλαδή ο νόμος βγαίνει και μαζί υπάρχει και ο συλλογισμός. Γιατί δημιουργήθηκε. Αλλά αυτό στο ΙΤΖΜΑ είχαμε πρόβλημα. Διότι υπάρχουν ερωτήματα. Το ένα ερώτημα είναι πρέπει να υπάρχει απόλυτη συμφωνία. Πρέπει όλοι να συμφωνούν. Εάν έστω και ένας διαφωνεί, αυτός ο νόμος δεν μπορεί να καθιερωθεί, δεν μπορεί να εισηχθεί. Άρα τι γίνεται όταν ένας ή δύο, μια μειοψηφία διαφωνεί. Το άλλο είναι αν υποθέσουμε ότι έχουμε ιτζμά όλων των νομοδιδασκάλων. Και κάποιος αλλάξει γνώμη. Αυτό που έλεγα στο ξεκίνημα του βίντεο. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Επιτρέπεται να αλλάξουμε και τη γνώμη μας. Τι γίνεται? Κάποιοι λένε ότι αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να περιμένουμε ούτως ώστε θα πάρθει η απόφαση σήμερα για τον νόμο. Εγώ είμαι 20 χρονών, εσύ είσαι 50 χρονών και κάποιος άλλος είναι 40 χρονών. Και θα πρέπει να περιμένει η κοινότητα έως ότου ο νεότερος νομοδιδάσκαλος πεθάνει και όταν όλοι οι νομοδιδάσκαλοι έχουν πεθάνει πλέον, τότε ο νόμος θα εφαρμοστεί. Γιατί μόνο τότε είμαστε σίγουροι ότι κανείς δεν θα αλλάξει γνώμη. Κατανοητό. Όχι ο νεότερος, έτσι όπως το έφερα μπορεί να... Όταν όλοι οι νομοδιδάσκαλοι θα πεθάνουν. Αν αυτό σημαίνει ότι πρέπει να περιμένουμε 60 χρόνια, θα περιμένουμε 60 χρόνια. Αυτό λοιπόν είναι, έχουμε εκεί αρχίζουμε σιγά σιγά και η Σαρία έχει μικρά hiccups, έχει μικρά προβληματάκια. Και γιατί επισέρχεται ο ανθρώπινος παράγοντας. Και εγώ προσωπικά θεωρώ ότι ο ανθρώπινος παράγοντας όπου επισέρχεται δημιουργεί προβλήματα. Διότι οι άνθρωποι είμαστε από τη φύση μας πλάσματα τα οποία κάνουμε λάθη. Σε αυτό το σημείο λοιπόν φαντάζομαι έχετε καταλάβει ότι η Σαρία βασίζεται σε Κοράνι και Χαντίθ και από εκεί και πέρα στον ανθρώπινο παράγοντα. Που αυτό το λέμε φικ. Άρα οτιδήποτε είναι δοσμένο από το Θεό είναι στο Κοράνι. Είναι το απόλυτο και από εκεί και πέρα είναι το φικ. Και στα δικά μου μάτια το φικ δημιουργεί προβλήματα, έχει μειονεκτήματα πάρα πολλά, τα οποία δημιουργούν αρκετά προβλήματα και τα οποία είναι
όλα αυτά τα προβλήματα, όλα αυτά που μου στέλνετε, μου γράφετε στα σχόλια ή μου στέλνετε στα κοινωνικά δίκτυα ότι γιατί δεν λες για τις γυναίκες, ή πες γιατί αυτό, γιατί οι γυναίκες καταπιέζονται, ή γιατί οι ομοφυλόφιλοι καταπιέζονται, όλα αυτά. Κατά βάση αυτά είναι πράγματα, είναι νόμοι, είναι κανονισμοί οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί βάσει ΦΙΚ, βάσει του ανθρώπινου παράγοντα. Η μπαταρία της κάμερας τελειώνει. Φαντάζομαι πως ήδη έχω πει αρκετά για τη Σαρία για να φτιάξω ένα βίντεο. Θα σταματήσω εδώ το πρώτο βίντεο, θα αλλάξω μπαταρία και θα ξεκινήσω το δεύτερο βίντεο, το οποίο εσείς θα το δείτε τη μεθεπόμενη εβδομάδα. Αυτά προς το παρόν, γρήγορη αλλαγή και επιστρέφω.